παιδιά, σήμερα θα ανοίξουμε αυτό το κουτί με τις... Αυτό εδώ το κουτί τους κάρτες. Τέλειο το πακέτσε. Είναι τέλειο. Πάμε να τις ανοίξουμε. Άνοιξε τις να δούμε. Το 2026 είναι. Πάμε αυτές εδώ. Αυτό εδώ είναι ο ναι, αυτός ο μάγκας. Τέλος πάντων. Μετά έχουμε τον Τζουτ Μπέλιχομ. Μπέλιχομ, ωραία. Limited edition. Ναι. Βλέπετε. Α, δεν βλέπω. Όμορφη. Ναι. Τώρα έχουμε ένα. Ποια είναι αυτή η φάτσα, τέλος πάντων. Έχουμε ένα Witch. Και τώρα έχουμε τον Ούξο Άικ. Ναι, ο Σπύρος ξέρει αυτά. Ιου. Αυτός κι άλλος αυτός. Περιμένετε. Αυτός είναι. Είναι αυτός, αλλά σε τέτοιο. Ναι, είναι η ίδια, ναι. Αυτή είναι πιο καλή. Όχι, η άλλη είναι limited edition. Αυτή είναι κόκκινη. Οκ, εγώ δεν ξέρω από αυτά. Αυτή είναι ο Ρόντρι. Ρόντρικ. Ναι. Αυτή είναι μια άκυρη, φουλ άκυρη. Ναι. Ούτε κάπου. Και τώρα η αγαπημένη σας. Ολυμπή. Να δείξουμε τώρα τις μεγάλες. Λοιπόν, πρώτη μεγάλη. Αυτή εδώ. Πήγαινε το πιο κάτω. Καρεοσκύλα. Αυτή εδώ. Η σκυλάρα. Ναι. Παιδιά. Ναι. Wait. Και η δεύτερη είναι αυτή. Λάμι Γιάμαλ. Η Κεγουέ. Λοιπόν, τώρα ανοίγουμε τα φακελάκια. Κοιτάξτε εδώ, μιλάμε πράγματα. Περίμενα. Δώσε μια Μπαμπάς, μπαμπά. πάρε, περίμενε. Πάρε και εσύ να Πάρε. ανοίξεις. Πάρε. Παίρνω. Παίρνεις. Με την ανοίξει ακόμη. Εγώ. Ωραία, Μία. παίρνεις. Λοιπόν, πάμε πρώτη. Ποιος την ανοίγει την πρώτη? Ωραία, ξεκινάμε Εγώ. πρώτα με τον μπαμπά. Λοιπόν, να δούμε. Έτοιμος. Μην δείχνουμε τη φάτσα. Λοιπόν, δείχνουμε. Φέρ' την πιο κάτω. Γιατί δεν μπορούμε να. Δεν θέλουμε Ω, να- μ' αρέσει. Μ' αρέσει. Βάλ' το λίγο πιο κάτω γιατί δεν μπορεί να φανεί. Έτοιμη η πρώτη. Έρχεται. Ναι. Ο Black. Τον Αρούμα. Αυτή την Πρώτη είναι αυτή εδώ. ένα τερματοφύλακα. Πολύ ωραία. Οκ. Ας είσαι εδώ πέρα αυτές τις κάρτες. Άλβαρες μετά. Οκ. Μετά. Πώς τον έχει αυτόν. Για να δω. Δεν πειράζει. Ποιος Μετά αυτόν, τον Χαβανέζο. Μετά ξανά τον αυτός, Χαβανέζο. Μετά τον... Ω, αυτό κάπου το ανοίξαμε. Ναι, ξέρω. Και μετά αυτόν από την... Μα δεν τα δείχνεις καλά. Και τώρα πάμε με τη Πάμε Σέβη. στη Δεσποινή Σέβη. Μα φέρει το πιο ψηλά να Μπρο. το δούμε. Ναι, άνοιξε. Ναι, θες να φαίνεσαι. Όχι, δεν Εντάξει. φαίνεσαι έτσι κι αλλιώς. Λοιπόν, ανοίγεις. Μπρο μια ώρα! Αλέξανδρος. Μάψα. Για δούμε. Μπριτασίτσα μόρα. Μια ώρα κάνω. Ρε! Ω, Εντάξει, δεν είναι 6, 7. Oh my god! Μ' αρέσει, κάτι δεν πάει καλά με την κάμερα, δεν φαίνεται καλά. Μπρο, τι να σου κάνω έτσι εγώ. Ε, Ξανά τον Άρουμα, φίλε μου. Δεν είναι καλός. Είναι καλός. Δεν. Είναι Μπαρτσελώνα Γκάβι. Οκ. Μετά είναι ο Μα θα κοιτάς την κάμερα, όπου δεν με Χαβανίζη. Μετά είναι η δείχνεις. Χαβανέζη. Ιου. Και μετά Σέβη δείξε κι άλλο. Οκ. Ο Λαουτάρο Μαρτίνες και η Τελευταία. τελευταία. Έχεις Ραφίνια! Ιου, ποιος είναι. Και πάμε και στην άλλη Σέβη. Σέβη. Στην Σέβη ξανά. Να ανοίξεις την κάρτα σου. Άνοιξε να δούμε. Μα γιατί κάνω μια ώρα. Ξανά. Εντάξει, έτσι κάνω έτσι. Μαρτινά. Α, sorry. Φαντάζομαι ότι έχει καμία Λοιπόν, golden. μακάρι. Αυτή Βέβαια. είναι η πρώτη. Χάια. Να δω. Μια φάτσα. Χάια. Τι μια Μα φάτσα. ρε κοίτα, δεν δείχνεις καλά. Δεν δείχνω. Και αυτός ίδια φάτσα έχει. Ιου. Για περιμένω. Παιδιά, κάτι έχουμε πάει. Έλα. Παιδιά, πες μου ότι είναι τριγωνική. Είναι Εντάξει, τριγωνική. την έχω, εντάξει, την έχω. Άλλη σου. Και μετά, Μοχάμεντ Σαλά. Στη Πάμε σειρά τώρα μου. από τη Δείχνε με Μαρτίνα. τώρα Την εμένα. πιο τυχερή, σε Σέβη, φύγε, φύγε. Γιατί Δεν δεν θα θα φανεί η φανεί. φάτσα σου. Πήγαινε εκεί που να σπίτι. Αυτή είναι η Μαρτίνα. Μαρτίνα, γιατί θες να φέρεις τη φάτσα. Γιατί βγάζουμε βίντεο, γκέρ. YouTube. Α, και για σένα, παιδιά. Φέρνει τη φάτσα. Και με Κάτι βλέπω. Μην κοιτάς. Golden. Κάτι περίεργο. Δεν φαίνεται. Φαίνεται. Πέφτω.
Πρώτη είναι αυτή εδώ η πατσαβούρα. Μετά, αυτή εδώ. Με δείχνεις κοπέλα μου την Ναι. κοπέλα. Μετά. Πάε. Τι είναι. Δεν την ξέρω, είναι χαβανέζα. Τις χάλιες τώρα. Οι υπόλοιπες είναι χάλιες. Εντάξει, τις χάλιες δεν χρειάζεται να τις δείχνουμε. Τρας. Ρε, αυτά εκεί. Αυτή μου φαίνεται καλή. Ελπίζω. Ακόμη μία golden bar, ρε φίλε, τι άτυχη είσαι, Μου ρε φίλε. μυρίζω 2 golden. Και εσύ τώρα το πιστεύεις. Θα σας πω την ώρα. Όποιος θα είναι. Μπράβο. Νομίζω ότι τώρα έτυχες golden baller. Ωραία. Πρώτη είναι αυτή εδώ η πατσαβούρα. Μάρια, γιατί δεν βγάζει καλά. Γιατί είσαι πατσα. Θέλω να σου πιάσω το πολύ. Μετά είναι ο Άλβαρες, κόκκινη. Λοιπόν, και να δούμε Μαρτίνα γιατί είσαι έτσι, δεν μου αρέσει κάτι. Ζαμπάλ. Την έχω διπλή τώρα. Μετά Ο είναι... μάγκας μου. Ιου. Και δεν χρειάζεται τις άλλες να τις δείχνουμε. Όχι, εντάξει. Άσε εδώ. Και τώρα Πάμε ήρθε τώρα η στη σειρά μου. Σπύρο. Πήγα να σε έβγαλα από την άλλη για να με φέρει η Γιατί, σειρά μου. πάμε. Και τώρα κοπέλια, ήρθε η σειρά μου, ο πιο τυχαίος εδώ μέσα. Α, ναι, ο Σπύρος ήταν στον αγώνα. Πρώτα εδώ πέρα είχα νικήσει 13-1. Καλά. Και ανοίγουμε τώρα πατσικάκια. Γιατί σου κολλάει. Νικήσατε. Ναι, 13-1. Βάου, πρώτη φορά νικάτε. Τι πρώτη φορά, έχουμε νικήσει πάρα πολλές φορές. Για να λύσει. Λοιπόν, πρώτη είναι ο Μπρο, αυτός ξανά. Μα ρε, ούτε μία golden baller. Μπρο, έλεος. Θα τα πάρω στο κρανίο. Σέβη, να μας βγάζει Να. Σέβη βίντεο να τις βγάζουμε. Ωραία. Και τώρα όλες Λοιπόν. οι μπουρδες. Τώρα όλες οι μπουρδες. Μας φέρει το δικό μου πουλάκι. αυτό το φακελάκι. Και τώρα ήρθε η ώρα για το τελευταίο. Γιατί δεν φαίνεται. Τι λέτε να τύχει. Άμα δεν έχει golden baller, μα τι Παναγία. Δεν ξέρω τι εγώ τι θα κάνω. Κάτι ωραίο είναι αυτή, αυτή μου αρέσει. Αυτή εδώ. Ναι. Legend αυτή. Η αυτή είναι, σέβη να δω λίγο. Ναι, βέβαια. Αυτή είναι η πρώτη. Μπρο, όλες μπουρδες είναι. Πρώτα είναι. Παιδιά, όλες Μετά μάθαμε. είναι αυτή. Μπρο, όλες Μας μάθαμε. πήρε πολύ γρήγορα τις κολλάς. Πρώτη είναι αυτό το κάνω. Τις χάλιες τις ξεχωρίζω. Και μετά είναι αυτές οι χάλια. Λοιπόν, guys, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζουμε Να σας άρεσε. να σας άρεσε, παιδιά. Θα σας δείξουμε τη Σέβη. Ναι. Ωραία. Σίγουρα. Σε Μαμά, 3. 2. Είσαι σίγουρη. Θα κάνουμε ένα διάλειμμα να ρωτήσουμε τη μαμά της. Είμαι σίγουρη. Σε 3, 2, 1. Να τη Σέβη. Σήκω πάνω. Παιδιά, το βίντεο ανέβηκε Κυριακή 14 του 2025 και την ώρα είναι 5:38. Παιδιά, αυτό ήταν το... Αυτό ήταν παιδιά μας. το βίντεο. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Έλα να πούμε ένα γεια. Πατήστε εγγραφή, like. Γεια! Μην ξεχάσετε. Γεια. Μαρία, κατευθείαν σε